Λοιπόν, να περάσουμε τώρα σε ένα πολύ αξιόλογο θέμα που προέρχεται από τη σχολική κοινότητα εδώ της επαρχίας Αμοχώστου. Τα ταλέντα τους ξεδίπλωσαν στη σκηνή του σχολείου τους μαθητές και μαθήτριες του πρώτου δημοτικού σχολείου Ξυλοφάγους, το Talent Show, με τον εφάνταστο τίτλο Ξυλοφάκτορ. Οι μαθητές και οι μαθήτριες. Πολύ ωραίος τίτλος, έτσι, που παραπέμπει στο γνωστό show, το X Factor. Οι μαθητές και οι μαθήτριες με ταλέντο στη μουσική, στο τραγούδι, το χορό, την υποκριτική και άλλους τομείς παρουσίασαν το ταλέντο τους ενώπιον της Επιτροπής που απαρτιζόταν από καταξιωμένα πρόσωπα της κυπριακής κοινωνίας, όπως η γνωστή σε όλους τραγουδίστρια Βασιλική Χατζιαδάμου. Οι δάσκαλοι δούλεψαν σκληρά, παρουσιάζοντας ένα άψογο επαγγελματικό αποτέλεσμα. Οι γονείς καμάρωσαν τα παιδιά τους. Ορίστε. Ναι. Είναι και μαθητές, γιατί είναι και μαθητές που μπορεί να μην είναι τόσο καλοί στην τάξη, όμως έχουν και άλλα ταλέντα εξίσου σημαντικά. Μα δεν θα γίνουμε όλοι επιστήμονες, δικηγόροι, δεν ξέρω, δάσκαλοι και τι. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς, ο καθένας με το ταλέντο του. Και πρέπει να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά να αναπτύξουν τα ταλέντα τους. Πάντως το συγκεκριμένο. Δεν είναι όλοι άχρηστοι όσοι δεν είναι καλοί μαθητές. Η συγκεκριμένη πρωτοβουλία θεωρώ ότι πέτυχε το σκοπό της, μιας και εντασσόταν στο πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας κατά της ενδοσχολικής βίας και του μαθητικού εκφοβισμού. Ναι. Έτσι. Πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στους δασκάλους, στους μαθητές και τις μαθήτριες, σε όσους συμμετείχαν. Θέλουμε να προβάλλουμε πάντα τέτοιες διοργανώσεις που αντικατοπτρίζουν τις ικανότητες των δασκάλων να κάνουν αυτό το σπουδαίο έργο για τη διαμόρφωση ολοκληρωμένων προσωπικότητων με σφαιρικές γνώσεις που μαθαίνουν τα παιδιά να συναγωνίζονται, να αντιμετωπίζουν την κριτική, την επιτυχία, την αποτυχία από μικρή ηλικία. Και εμείς στα μέσα ενημέρωσης εστιάζουμε στα κακά, ενώ βλέπουμε ότι γίνεται εξαιρετική δουλειά. Από πολλούς, η πλειοψηφία κάνει εξαιρετική δουλειά στα σχολεία. Και πρέπει να προβάλλουμε και την άλλη όψη του νομίσματος, που θεωρώ ότι κατέχει τη μεγαλύτερη μερίδα του λέοντος, που είναι ακριβώς οι θετικές πρωτοβουλίες των παιδιών. Αν μπορούμε να ακούσουμε και λίγο ήχο, θα ήταν ωραία. Τραγουδιού μοναξιά μου όλα των Big Slacks. Ναι, θα αφαιρέσουμε λίγο χρόνο. Παιδιά, γιατί αν μας βλέπουν είναι κρίμα να δείξουμε μόνο ένα, να επικεντρωθούμε σε ένα παιδάκι. Και μπράβο του πάντως. Και ωραίος και μάγκας. Έχει ταλέντο το παιδί. Έχει ταλέντο. Το έχει. Ξυλοφάκτορ. Λοιπόν, Ελευθερία. Ξέρουμε τον νικητή. Όχι, δεν το έχω πληροφορηθεί αυτό. Θεωρώ ότι όλα τα παιδιά είναι νικητές. Είναι νικητές βέβαια και μόνο που συμμετείχαν. Όλοι είναι νικητές. Εμένα μου έμεινε στο μυαλό η παρουσίαση 5-6 μαθητριών, πρέπει να ήταν της Δευτέρας τάξης Δημοτικού, που χορεύανε καλαματιανό, οργανωμένα. Ήταν πραγματικά σαν τα μπουμπούκια πάνω στη σκηνή. Έχουμε τίποτα δηλώσεις από τα παιδιά, τίποτα να ακούσουμε? Έχουμε βέβαια δηλώσεις από τη Διευθύντρια, από το δάσκαλο, τον Νικόλα Κυπριανού, και 2 μαθητές θα σας εντυπωσιάσουν με την εμφάνισή τους. Ο ένας μάλιστα του αρέσει η υποκριτική και είχε υποδηθεί έναν κουφό γέρο. Μάλιστα. Λοιπόν. Είχαμε ένα τεχνικό πρόβλημα με τη δήλωση της Διευθύντριας, απολογούμαστε πάρα πολύ. Δεν ήταν καλός ο ήχος και δεν μπορεί να μεταδοθεί. Απλά ενημερώνουμε για το λόγο που δεν θα δούμε τη δήλωση της κυρίας. Μάλιστα. Λοιπόν, οι υπόλοιπες είναι μια χαρά. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το όμορφο θέμα που μας έδωσες. Την καλημέρα μας στα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου της Ξυλοφάγου, στους καθηγητές, στους δασκάλους, στη Διευθύντρια. Μπράβο σε όλους. Και πάμε να δούμε ακριβώς τις δηλώσεις. Αυτή εντάσσεται στα πλαίσια της δράσης του σχολείου μας με τίτλο «Σχολεία ανοιχτά στη γνώση, όχι στη βία». Θεωρούμε ότι με αυτόν τον τρόπο
θα βοηθήσουμε τα παιδιά να ανεβάσουν την αυτοπεποίθηση τους. Γιατί δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο να ανεβαίνεις στη σκηνή μπροστά από τόσους πολλούς θεατές, να παρουσιάσεις το ταλέντο σου. Τα παιδιά εργαστήκαν σκληρά και στο σχολείο, αλλά ιδιαίτερα κατά τις απογευματινές ώρες με τους δασκάλους ενδιαφερόντων τους. Μέσα από αυτήν τη δράση, κάτι άλλο που θέλουμε να πετύχουμε είναι κάποια παιδιά που στο σχολείο, το διάλειμμα, τη συντάξη, βρίσκονται κατά κάποιον τρόπο στην αφάνεια, ξεδιπλώνοντας το ταλέντο τους επί σκηνής, αυτόματα ανεβαίνουν κατά πολύ στα μάτια των συμμαθητών τους. Γιατί μέσα από αυτήν τη δράση θέλουμε παράλληλα να καταπολεμήσουμε και το σχολικό εκφοβισμό. Θα παρουσιάσουμε θρακιώτικο, το όνομα του χώρου είναι Τραμπανιστός. Νιώθω πολύ ωραία, ήρθα εδώ να διασκεδάσω, δεν με νοιάζει το αποτέλεσμα. Ένα συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που λάβαμε μέρος σε αυτόν τον διαγωνισμό. Σήμερα νιώθω καλά, να βγω από τη σκηνή και να κάνω ό,τι μπορώ. Τι θα υποτιθείς, ποιον θα υποτιθείς? Έναν παππού που είναι έτσι λίγο κουφός. Ποιο είναι το όνειρό σου, να γίνεις ηθοποιός? Όχι, να γίνω ποδοσφαιριστής και να κάνω ό,τι μου πούν. Βέβαια, τι θα γίνει, ποδοσφαιριστής, θα πιάνει πολλά λεφτά. Και να κάνω ό,τι μου πούν. Βέβαια, αν πιάνεις 15 το μήνα, θα κάνεις το εσύ σου πούν. Ακούστε που είπε, έστειλε μήνυμα στους προπονητές. Εδώ έχουμε ένα ταλέντο που θα είναι υπάκουος, θα είναι πεθαρχημένος, κάνει και σπάγια. Δεν ξέρω αν κάνει και σπάγια του μικρού όμως. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πληροφορούμαστε ότι τα παιδιά της έκτης δημοτικού γράφουν διαγώνισμα τώρα μαθηματικά. Θα τους ευχηθούμε κάθε επιτυχία. Καλή επιτυχία στα παιδιά. Και συγχαρητήρια για το X Factor. Όχι, για το Ξυλοφάκτορ. Ναι. Την επόμενη φορά μας καλέσουν να πάμε.